Ναι ρε μαλάκα, αλήθεια. Είναι ένας πρωτευουσιάνος και πάει σε ένα χωριό. Όπως περπατάει, κοιτάει αριστερά σε μια ελιά από κάτω, ήταν ένας και κοπάναγε το κεφάλι του πάνω στην ελιά. Το ρωτάει τι κάνεις κύριε φίλε. Του λέει από το άγχος ξέρω. Συνεχίζει αυτός, προχωράει, βλέπει δεξιά σε μια ελιά και βάλει ένα στο πόδι του ρε, στην ελιά. Λέει τι... Μ' ακούς? Ναι ρε, το υπόλοιπο το άκουσες που σου έχω πει. Άκου, κοιτάει δεξιά, βλέπει να βαράει το πόδι του στην ελιά, του λέει τι κάνεις κύριε φίλε. Λέει βαράω το πόδι μου από το άγχος. Συνεχίζει πιο κάτω, βλέπει άλλον ένα να βαράει, να χτυπιέται πάνω στην ελιά ρε, ολόκληρος. Του λέει τι έπαθες ρε φίλε, γιατί δεν ξέρω εγώ. Λέει από το άγχος. Πάει πιο κάτω, μπαίνει στο καφενείο, πρωτευουσιάνος τώρα. Παραγγέλνει ένα καφέ, του φέρνει τον καφέ και βλέπει μια τρίχα μέσα στον καφέ ρε. Ναι, είχε μέσα στον καφέ μια τρίχα. Και του λέει, έλα εδώ να σου πω ρε φίλε. Η τρίχα μέσα στον καφέ, τι είναι λέει. Άσε, ξέρω του λέει, είναι από το άγχος Και τι του λέει ο άλλος ρε. Όχι, από τα αρχίδια μου.